πρώτη φορά που έμαθα για τη μέθοδο Invisalign ήταν όταν ένα απόγευμα χάζευα στο διαδίκτυο προσπαθώντας να βρω λύση για το πρόβλημα της ορθοδοντικής μου. Βρέθηκα αντιμέτωπη με αυτή τη μέθοδο και στην αρχή ήμουν λίγο διστακτική, γιατί κανένας από το περιβάλλον μου δεν είχε αναφέρει ξανά αυτή τη μέθοδο. Παρ' όλα αυτά είπα, ας το τολμήσω. Επισκέφτηκα τον κατάλληλο γιατρό, ο οποίος με την πάροδο του χρόνου κέρδισε την εμπιστοσύνη μου απόλυτα, μου έδειξε και αντίστοιχα περιστατικά. Και μετά από το αντίστοιχο διάστημα της θεραπείας έμεινα απόλυτα ικανοποιημένη. Κατά τη διάρκεια της θεραπείας δεν συνάντησα κανένα εμπόδιο και καμία δυσκολία. Ούτε στην καθημερινότητά μου, στο πώς θα φάω, τι θα πιω, ούτε στην κοινωνική μου ζωή, να βγω, να συναναστραφώ με κόσμο. Περιττό δεν να πω ότι γινόταν αντιληπτό από ελάχιστους και αυτό όταν εγώ τους το έλεγα. Μόνοι τους δεν καταλάβαιναν τίποτα. Σήμερα είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη, έχω τελειώσει, έχω φτάσει στο τέλος της ορθοδοντικής μου θεραπείας, απόλυτα ικανοποιημένη με το τελικό αποτέλεσμα, απόλυτα χαρούμενη γιατί καθ' όλη τη διάρκεια της θεραπείας δεν ένιωσα καμία δυσφορία, κανένα πόνο και καμία δυσφορία και κακή ψυχολογία όσον αφορά στη συναναστροφή μου με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ ικανοποιημένη, με πολύ ακόμα πιο μεγάλη αυτοπεποίθηση και συνιστώ τη μέθοδο ανεπιφύλακτα.